το έχει καταστρέψει. Όλες οι ομάδες το έχουν καταστρέψει. Και ειδικά ο Ολυμπιακός. Όλες. Το λέω εγώ. Και παλιότερα. Κάτσε τώρα την δίπλα και να πούμε. Έλα πάμε. Μέσα. Έλα, έγινε το λάθος. Το γκολ, έλα. Έλα Θεόφιλε. Πες εκεί. Να το. Δύο παίκτες. Μπράβο ρε Θεόφιλε. Κόφτη να βρε τώρα. Άργησε. Ένα στήριμα κύριε παιδιά. Καλό είναι και αυτό. Μπράβο. Έλα ρε παιδιά. Κι άλλο. Γιάννης, μπράβο, έλα. Κλείστε, στα μέλλον κλείστε. Αυτό είναι. Πολύ ωραία ρε. Μία! Έλα. Όλο! Νικόλα. Μπράβο αγόρι μου. Ήρεμα, τρίπλα ρε. Γκολ. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Έλα. Καλό ήταν, δεν πειράζει. Λείπει ο Μπαστινάς το μόνο. Μπράβο. Όμως ότι είναι βοηθάει πολύ. Έλα πάμε! Πάμε κι άλλο! Πάμε εδώ έξω βρε! Το έκανε. Μπράβο ρε εργαλείο! Έλα ρε Βαδόρο! Πάμε πολλά! Μάλλον όλοι του κόμμα με την κοινωνία. Γκολ! Κόφτη τώρα έξω. Αυτό είναι. Μπράβο ρε. Κίνα, τη στείλαμε στο αυτοκίνητο. Για να βάλουμε γκολ. Πάμε. Όχι. Με μεγάλη vitesse. Μπράβο Φωκάς! Κόφτη απέναντι. Έτσι, πολύ ωραία! Μπράβο ρε Φωκάς! Κάνε γκολ βρε! Μπράβο ρε Μακά. Μπράβο Θεόφιλο! Τον έφαγε τεχνό. Έχει πολύ ωραία προσφύση. Καλό ήταν, μπράβο. Άγγελου βάλε Μάριε. Μπράβο Κωστάκη έτσι! Έλα. Έλα ρε offside, όλο offside θα θέλει. Κορνέτ. Κορνέτ. Κλείστε Στέλιο, μπράβο. Το πήρε. Όχι ρε.